Τις τελευταίες μέρες ακούσαμε για πολλές αυτοκτονίες. Αυτό μας φέρνει λύπη και θα ήθελα να μας πεις κάτι γι' αυτό, να μας μιλήσεις θεραπευτικά για αυτό το θέμα. Αυτοκτονίες. Ναι. Είναι από τα μεγαλύτερα και σοβαρότερα θέματα που κάθε άνθρωπο τον απασχολούν. Σκεπτόμενο άνθρωπο, πώς συνάνθρωποι μας κοντά μας αποφασίζουν να θέσουν τέρμα στη ζωή τους με πολύ τραγικό τρόπο, όποιος και είναι αυτός. Πρώτα απ' όλα, αρχής εξ αρχής, είμαι αντίθετος, όχι αντίθετος, καμία δικαιολογία δεν υπάρχει για να πάει εκεί ο άνθρωπος, οποιαδήποτε και οτιδήποτε συνθήκη και αν τον έχει βρει στη ζωή του. Εύχομαι κανένας να μην βρεθεί σε τέτοιες συγκυρίες, συνθήκες για να αρχίσει να σκέπτεται τέτοια άσχημα πράγματα. Ο Ιούδας του Χριστού, παίρνω το Ευαγγέλιο να σας μιλήσω, αυτό το πρόσωπο που έχουμε μιλήσει σε ομιλία μας, αλλά συμβολίζει ένα βαθύ κομμάτι μας. Το αμάρτημά του το μεγάλο δεν ήταν το ότι πρόδωσε και όλα αυτά που έκανε ή που παζάρεψε το Χριστό ή που τέλος πάντων ολόκληρη διδασκαλία και χρόνια κοντά στον Χριστό δεν πέρασε μέσα του ο λόγος αυτός ο ιερός του Χριστού και η παρουσία του, αλλά τι ήταν η τόλμη του να αυτοκτονήσει. Και αυτό ήταν αποτέλεσμα το ότι δεν μπήκε σε τροχιά μετάνοιας, να εννοήσει και να κατανοήσει τα πιο κάτω που θα σας πω τώρα. Στην ιστορία των ανθρώπων, πολλοί άνθρωποι έχουν πλάνη τεράστια, άγνοια τεράστια, και ας είναι οι άνθρωποι μορφωμένοι, καλλιεργημένοι, άνθρωποι του πνεύματος, των γραμμάτων και όλων αυτών. Οι άνθρωποι λοιπόν τι συμβαίνει? Πιστεύουν ότι το τέλος τους, η ιστορία τους, είτε ατομικά είτε συνολικά σαν όντα συνύπαρξης, είτε προσωπικά και ατομικά, είτε σαν κράτη, είτε σαν ανθρωπότητα, ότι το έχει αυτή η ιστορία που γράψανε οι ίδιοι ή τα γύρω από αυτούς. Δηλαδή, ένας αποτυχημένος άνθρωπος πιστεύει ότι το τέλος και η διαδρομή της ζωής του προσωπικά τον έχει αποτυχία. Ένας άνθρωπος μελαγχολικός, στρεσαρισμένος, αγχωμένος, ένας άνθρωπος αποτυχημένος, είτε οικονομικά, είτε κοινωνικά, είτε κατά φαντασία, είτε κατά πραγματικότητα. Τι πιστεύει? Πιστεύει ότι αυτό ήτανε, απέτυχα, δεν είμαι άξιος, τελειώσαμε και τέλος πάντων και καλύτερα είναι να αυτοκτονήσω. Στην πεμπτουσία όλων των αυτοκτονιών και των περισσότερων από αυτών, γιατί είναι πολύ μεγάλο το θέμα αυτό παγκόσμια, είναι ότι η πίστη, η πεποίθηση, η αντίληψη ότι η ιστορία μου σταματάει εκεί που έφτασα εγώ. Ενώ δεν είναι έτσι, καθόλου έτσι. Αυτό το λέω απ' αρχής, ώστε αυτοί οι ακροατές που θα ακούσουν εδώ να συνειδητοποιήσουν ένα τρομακτικό λάθος που διδάσετε και παγκόσμια. Δεν είναι το τέλος της ιστορίας σου η αποτυχία. Δεν είναι το τέλος της ιστορίας σου η μικρότητά σου. Δεν είναι, ανθρωπέ μου, η προδοσία σου. Δεν είναι, ανθρωπέ μου, το λάθος σου. Δεν είναι, ανθρωπέ μου, ούτε καν η επιτυχία σου. Τίποτα δεν είναι. Το τέλος της ιστορίας είναι η αρχή της χάρης του Θεού. Διότι ο Θεός στην ουσία των πραγμάτων παίρνει διαλυμένες ζωές, καταστραμμένες καρδιές, πληγωμένα μυαλά, άγουρους ανθρώπους και τους κάνει να λάμπουν και αλλάζει όλη την ιστορία, την προσωπική τους και όσων κοινωνούν την ιστορία και τη ζωή του αυτού ανθρώπου. Τι ήταν λοιπόν
ο μεγάλος Ιωσήφ? Δεν ήταν πουλημένος από τα αδέλφια του και πεταμένος και δεν τον έφτασε ο Θεός εκεί? Τι ήταν ο Πέτρος ο μεγάλος Απόστολος? Δεν αρνήθηκε 3 φορές τον Χριστό? Και λέω βιβλικά πρόσωπα που τα ξέρετε, δεν χρειάζεται και δίπλα σας να κοιτάξετε. Υπάρχουν τέτοιες ιστορίες που ο Θεός στην απλή ζωή του καθενός, που έφτασε να νομίζει ότι η ιστορία του σταματά στην αποτυχία του, τα άλλαξε όλα. Η ζωή, την τελευταία σελίδα της ζωής των ανθρώπων, γράφω σε μια αγαπημένη ψυχή, την γράφει και την υπογράφει η χάρη του Θεού, η οποία χάρη του Θεού έγκυται σε τι? Στο ότι ο Χριστός, ο Θεός, ο Δημιουργός, η σοφία της ζωής, το αίτιο των πάντων, τι κάνει? Παίρνει τις διαλυμένες αυτές ζωές, καρδιές, παίρνει τελειωμένη την ιστορία σου και ξεκινάει και την γράφει χωρίς να επηρεάζεται από όλο εκείνο το χτες. Μάλιστα δεν φαίνεται και το μεγαλείο. Ποιος ήταν ο Απόστολος Πέτρος που τον κάλεσε ο Χριστός και του είπε φωνάξτε και τον Πέτρο να με δει αναστημένο, και του δίνει πάνω στην λατρεία του προσώπου του Πέτρου χτίζεται όλη η δόξα της πίστεως, για εμάς που είμαστε χριστιανοί. Ή όσοι είναι τέλος πάντων. Ποια είναι η ιστορία λοιπόν του κάθε ανθρώπου? Και θέλετε να σας πάω κι άλλο? Ο Απόστολος Παύλος δεν ήταν διώχτης, δεν ήταν φωνιάς? Στο όνομα του Θεού, με την αγάπη του Θεού σκότωνε. Τι του είπε ο Χριστός εκεί στην ωραία εμφάνισή του? Βγαίνει μπροστά και του λέει Σαούλ, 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 τον λέγανε πρώτα τον Πέτρο, τον Παύλο. Τι θυμάσαι τη συζήτηση? Τι του είπε εκεί? Γιατί με κυνηγάς, γιατί με καταδιώκεις? Είναι καταπληκτικό. Εκεί λοιπόν που το τέρμα της σκληρότητας, της τραχύτητας ενός φωνιά εν ονόματι του Θεού τον παίρνει ο Θεός και τον κάνει δωρητή και βέβαιο μάρτυρα της χάρης ότι ο Θεός ανατρέπει τις ζωές. Λοιπόν, αυτοκτονία σημαίνει γίνεται, συμβαίνουν και θα συμβαίνουν όσο οι άνθρωποι πιστεύουν ότι το τέλος της ιστορίας τους, της ζωής τους, της ευτυχίας τους την έχει η αποτυχία τους, η απογοήτευσή τους, η μιζέρια τους, η αγνιά τους ή οι εχθροί τους. Όχι. Το τέλος της ιστορίας είναι ότι εμείς μπορεί να φτάνουμε ατομικά ή σαν ανθρωπότητα ή σαν κράτη στο τέρμα, αλλά υπάρχει μια ανώτερη δύναμη, αυτή που ονομάζουμε χάρη, η δύναμη ζωής, η οποία παίρνει τις καταστρεμμένες ιστορίες ατομικές, κρατικές, κρατών ολόκληρων λαών και τις δοξάζει, τις αλλάζει, τους δίνει νόημα και πνοή ζωής. Είπα την κορονίδα. Ελπίζω να το καταλάβαμε. Ένα άλλο κομμάτι, κάθε αυτοκτονία είναι οπωσδήποτε συνδεδεμένη με λανθασμένη αξιολόγηση της δικής μας υπάρξεως. Λέει κάποιος, απέτυχα οικονομικά, γιατί να ζω εγώ τώρα? Τον βεβαιώνουν και η κοινότητα, η κοινωνία, η οικογένειά του, τι ζεσαι, ένας καταστραμμένος, ένας διαλυμένος, ένας... Δεν υπάρχει έλεος, ξέρεις, δεν υπάρχει κοινωνία. Έπρεπε οπωσδήποτε να πετύχει μέσα στο μυαλό του. Απέτυχε οικονομικά, 1, 2, 3, 5 και τι κάνει? Λέει, ανάξιος είμαι, τι θέλω και ζω, Κακή αξιολόγηση του εαυτού. Λέει ένα κοριτσάκι, ένα αγοράκι, αν δεν πετύχω στο πανεπιστήμιό μου, και τι θα είμαι εγώ, εργάτης, και τι θα είμαι, και άρα δεν θα έχω το μοντέλο της ζωής που πρέπει να έχω για να απολαμβάνω τα αγαθά. Και τι κάνει? Ήδη έχει αυτοκτονήσει. Μόνο που δέχεται κακή αξιολόγηση. Ξέρεις τι σημαίνει? Οι άνθρωποι αξιολογούν την ύπαρξή τους όχι με βάση πώς ο Θεός τους βλέπει, αλλά με βάση πώς η κοινωνία τους βλέπει, πώς αυτοί καταλαβαίνουν τη ζωή. Αυτά όλα είναι σχιζοφρένεια. Αυτά όλα είναι μανία. Αυτά όλα είναι δρόμοι. Παιδιά, πάμε να καταστραφούμε. Ναι, αλλά εγώ δεν θέλω βοηθούς να καταστραφώ. Δεν θέλω βοηθούς να δυστυχήσω. Δεν με ενδιαφέρει εμένα σαν οντότητα που αγαπάει την ελευθερία. Δεν με ενδιαφέρει κάτι τέτοιο. Δεν αξιολογώ τον άνθρωπο σύμφωνα με τις επιτυχίες και τις αποτυχίες του. Σέβομαι και το ένα, σέβομαι και το άλλο. Και μακάρι να ήσασταν όλοι επιτυχημένοι και φτιαγμένοι οικονομικά, να δείτε ότι αυτά δεν είναι όντως αλήθεια. Έχετε δει πάμπλουτους οι οποίοι είναι δυστυχισμένοι. Έχετε δει πολλούς ανθρώπους που είναι σε μεγάλα αυτά, σε δόξα, να πεθαίνουν και να φτάνουν να είναι μόνοι τους και να μην τους θυμάται κανένας. Και τι θα γίνει τώρα? Όλοι θα πηγαίνουν για φούντο? Δεν γίνονται αυτά.
κακή αξιολόγηση, αυτοκτονίες όλων των ειδών, διανοητικές, συναισθηματικές, υπαρξιακές, αντιλήψεων. Μια κακή αντίληψη σε καταστρέφει. Είναι μια κοπελίτσα και λέει: εγώ δεν έχω το μοντέλο, δεν έχω το σώμα, δεν έχω την ομορφιά, δεν έχω τα κομφόρ, δεν έχω. Βέβαια εκατομμύρια θα την ήθελαν ή χιλιάδες θα την ήθελαν. Αλλά αυτή λέει: δεν έχω και δεν είμαι και δεν έχω και δεν είμαι. Αξιολογεί τον εαυτό της μέχρι που είτε την έχεις είτε δεν την έχεις, είτε ζει είτε δεν ζει, έχει χάσει τι? Την χαρά, την δόνηση, το νόημα της ζωής. Η κακή αξιολόγηση συνδέεται με το πρώτο που σας είπα, ότι το τέλος της ιστορίας σας, τη ζωή σας, δεν την έχετε εσείς, ούτε η αποτυχία την έχει άλλος. Το ζήτημα είναι αν θα ανοίξετε λίγο την πόρτα, αν θα στραφείτε λίγο, γιατί όταν είσαι σε ένα σκοτάδι του εγώ σου, της μικρότητάς σου, της μιζέριας σου, δεν αγαπάς τα αντερά σου. Διότι η αυτοκτονία σημαίνει και έλλειψη αγάπης για τη ζωή. Αυτό εννοώ. Όταν δεν αγαπάς τα αλήθεια τη ζωή, ναι, να ζήσεις και φτωχός, να ζήσεις και αποτυχημένος, να ζήσεις, βεβαίως να ζήσεις. Και ναι, και πάλι ναι. Δεν καταλαβαίνω γιατί να πας εσύ εκεί. Σε ένα πόλεμο μπορεί να επιτρέπεται να αμυνθείς, μπορεί να επιτρέπεται να πολεμήσεις, μπορεί, λέω, να επιτρέπεται προκειμένου να κρατήσεις αυτό που αγαπάς. Αυτό κάπου πρέπει και εσύ να πατάς τη γη. Έρχεται ένας λαός εδώ και σου λέει να μην πατάνε οι Έλληνες στον πλανήτη. Ρε φίλε, κάπου πρέπει να πατάω και θα πολεμήσω. Για να πατάω κι εγώ τι? Αυτό που λέμε αυτονόητον. Ναι, αλλά για πρόσεξε καλά, το να πολεμήσω αυτό, αλλά το να πολεμήσω εναντίον της ζωής, το να πολεμήσω, να σκοτωθώ είναι έντιμο και ακόμα και στη μάχη ενδέχεται να σκοτώσω. Αλλά το να σκοτώσω, αυτοκτονία τι σημαίνει? Σκοτώνω εκείνο που ζει μέσα μου, το ιερό μέσα μου. Τι σημαίνει αυτό? Προδοσία πίστεων, αντιλήψεων. Δεν υπάρχει αγάπη για τον Θεό. Δεν έχεις καλλιεργημένη αγάπη για τον Θεό. Ο Θεός σου είναι εχθρικός. Όχι ο Θεός, ο δικός σου Θεός. Το πιστεύω, οι αντιλήψεις σου, οι ιδεώδεις σου. Δηλαδή είσαι εσύ εχθρός του εαυτού σου και υπογράφεις μόνος. Κανένας δεν συνυπογράφει. Δεν συνυπογράφουν ούτε οι εχθροί σου. Ο αληθινός εχθρός θέλει να παλέψει, θέλει να πολεμήσει. Διεκδικεί και αυτό στη ζωή. Έστω και παράλογα, αλλά διεκδικεί τη ζωή. Κανένας δεν πολεμάει για να πεθάνει. Να ζήσει. Είτε οικονομικά, είτε κοινωνικά, είτε αγαπώντας. Κανένας δεν αγαπάει για να πονέσει. Αγαπάει για κάτι να πάρει, να ωφεληθεί, να χαρεί. Έτσι. Έλλειψη αγάπης για τον συνάνθρωπό σας. Αυτοκτονία σημαίνει ότι δεν αγαπάω τον συνάνθρωπο. Δεν ξέρω τι σημαίνει αγάπη για τον συνάνθρωπο. Λίγο πριν αυτοκτονήσεις να θυμάσαι. Κάποιος σε περιμένει λίγο από την κουβέντα σου, λίγο από την αγκαλιά σου. Κάποιος θα έδινε τη ζωή του για σένα. Πριν πηδήσεις, πριν εκτελεστείς, δεν ξέρω τι θα κάνεις. Τι κακό σκέψου. Αυτός ο ένας που λέω εγώ δεν είναι ένας σκέτος. Έχει πολλά νούμερα πίσω αυτό το ένα. Μπορεί να είναι 1.000, να είναι 2.000, να είναι 50, δεν ξέρω πόσοι είναι. Οι οποίοι σε περιμένουν για να πάρει νόημα η δική του ζωή. Και εσύ πας και τελειώνεις άδικα. Στο πνεύμα είναι κακή αξιολόγηση, η οποία γεννιέται γιατί πιστεύετε ότι το τέλος της ιστορίας της ζωής σας την έχετε εσείς, η αποτυχία, η βλακεία, ο πόνος, η μοναξιά σας. Την έχει άλλος. Και αυτός ο άλλος, η χάρη του Θεού, είναι αυτή που τα ανατρέπει όλα. Αλλά θα ανοίξετε άραγε το πνεύμα για την καρδιά σας, ή θα πιστεύετε ότι τα χρήματα είναι καλύτερο από την ψυχή σας? Γιατί όταν αυτοκτονείς, γιατί δεν έχεις επιτυχία, τι έχεις κάνει? Βεβαιώνεις ότι είναι η ζωή άξια μόνο όταν έχεις, όταν συνδέεσαι με εκείνη τη φλέβα του χρυσού, του μετάλλου, της δόξας. Λοιπόν, σε όλα αυτά τι γεννιέται όταν έχεις έλλειψη καλλιέργειας για τον άνθρωπο και ενώ σε περιμένουν τόσοι και ενώ διψούν τόσοι να τους νοηματοδοτήσει τη ζωή, σημαίνει ότι είσαι εγωιστής, άνθρωπε μου. Είναι υπέρμετρος βαθμός εγωισμού. Κάθε μορφή αυτοκτονίας. Βρε, τα καταλαβαίνουμε τα απλά, συζητάμε τώρα σοβαρά πράγματα. Και τα συζητάμε μόνο για αυτούς που ακούν, όχι για αυτούς που τα ξέρουν ή που έχουν να πούν φιλοσοφικές κουλτούρες
και οποιαδήποτε επιστημονική θέση που είναι σεβαστή. Άλλο λέω, εδώ μιλάμε για κάτι βαθύτερο από αυτά. Ποιο είναι αυτό το βαθύτερο? Είναι ο εγωισμός. Άρρωστος λόγος που είναι θυμωμένος, μισεί τη ζωή. Όταν σήμερα στην παγκοσμιότητα, στα πλήθη, στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, στις μορφώσεις, στην παιδεία, όλος ο λόγος είναι λόγος όχι εγωιστικός, όχι κάρα εγωιστικός, όχι υπερβατικά εγωιστικός. Άρρωστος, άνθρωπέ μου, λόγος που αντιμάχεται τις δυνάμεις της ζωής. Το εγώ, έχω πει σε ομιλία μου, έχω βάλει ένα ορισμό. Είναι άρρωστος λόγος, ο οποίος αντιμάχεται τις δυνάμεις της ζωής μέσα σας και έξω σας. Ο εγωισμός πολλές φορές οδηγεί σε πολλών ειδών αυτοκτονίας και θανάτους που άλλες φαίνονται, άλλες δεν φαίνονται. Παρά τα αυτά παρατήρησα κάτι σημαντικό. Ο εγωισμός σπρώχνει ανθρώπους αδύναμους στην αυτοκτονία. Το να πάει ο ίδιος δεν το επικροτούμε, αλλά ότι γίνεται χέρι, γίνεται όχημα που στέλνει τον άλλον αδιάβαστο, αυτό πιστεύω καμία επιστήμη σας δεν το αναιρεί. Ο εγωισμός αυτού που σπρώχτηκε, ξέρεις ποιος είναι? Πώς εγώ δέχομαι συμβούλους κακούς? Γιατί εγώ δέχομαι τη σκέψη η οποία μου λέει δεν αξίζει να ζεις? Γιατί εγώ σκέπτομαι αυτό, το πιστεύω? Γιατί εγώ δέχομαι εσένα που σαν γυναίκα μου με περιφρονείς και με καταδικάζεις και δεν με σέβεσαι και τέλος πάντων με λες έναν αποτυχημένο? Γιατί εγώ δέχομαι κακούς συμβούλους? Γιατί έχω σχέση με εκείνα που οδηγούν στο θάνατο? Τι δεν καταλαβαίνω? Ότι η μελαγχολία, η μιζέρια, η αυτή είναι πράγματα ξένα από τη ζωή? Έχεις δει κανέναν Ιησού μελαγχολικό και καταθλιμμένο? Κλαίει και είναι ευτυχισμένος. Δεν το βλέπετε? Έχετε δει κανένα Σωκράτη που πίνει το δηλητήριο να είναι σαμαραζωμένος? Παιδιά, αυτά δεν γίνονται, το έχω πει, θα το λέω συνέχεια. Είναι σοβαρό το θέμα. Υπάρχουν αυτοκτονίες που δεν έχουν φανεί. Αυτοκρατορίες ολόκληρες έχουν αυτοκτονήσει μέσα σε λανθασμένα ιδεώδη. Νομοθεσίες ολόκληρες που έχουν παιδαγωγήσει λαούς και έχουν νομοθετήσει λαούς που δεν μπορούν να ζήσουν ούτε απλή στοιχειώδη ανθρώπινη ζωή. Το δικαίωμα του να πατάω απλά και στη γη και να πιω ένα ποτήρι νερό είναι για πολλούς ένα όνειρο άπιαστο και εμείς λέμε για πολιτισμό. Αυτού του είδους ο εγωισμός ο μεγάλος που σπρώχνει τον αδύναμο έχει τεράστια ευθύνη, αλλά έχει και ο αδύναμος. Ξέρεις γιατί έχει ο αδύναμος? Το είπα. Γιατί δέχεται αυτούς και δεν ακούει τον Σωκράτη, δεν ακούει τον Ιησού, δεν ακούει τον Θεό τον ίδιο. Θα ακούσει εμένα? Δεν ακούει. Κατάλαβε το. Έχω ανθρώπους που έχουν έρθει κοντά μου και το λέω και δημόσια, οι οποίοι, θα το πω για να καταλάβετε τι θα πει η ευθύνη του άλλου, παίρνουν πράγματα από μένα και έχουν ζωοποιηθεί, έχουν αλλάξει, έχουν λυτρωθεί από προβλήματά τους. Και σε βάθος χρόνου, τα λόγια και τις αντιλήψεις και αυτά που πολλές φορές γράφω, τους βοήθησαν, τους έδωσα σαν εργαλεία να φύγουν από τον τραγικό εαυτό τους, τα χρησιμοποίησαν για να με προσβάλλουν, να με μειώσουν, να μου πούνε εντάξει, ξέρεις 5 πραγματάκια, θα γίνουμε ίσα κι όχι. Αυτό μήπως κάνω παράπονο? Όχι, σας δείχνω την ευθύνη εμένα που έρχεσαι εσύ και με ισοπεδώνεις και δεν έχω τη διάκριση να πω τι έκανα, τι έγκλημα έκανα, να πληρώσω. Είναι πνευματικό να τιμωρηθώ, είναι ανθρώπινο να τιμωρηθώ. Τι έκανα? Έκλεψα. Έκλεψες? Ναι. Το έκανες? Ναι. Το έκανες. Ωραία, να πας φυλακή. Πόσο θα πας? 2, 5, 20 χρόνια. Αλλά τουλάχιστον δεν θα χρωστάς. Να αντιμετωπίσεις τη ζωή με φως, όχι με τάσεις αυτοκτονιών. Λοιπόν, στο τέλος όλων των πραγμάτων θα θυμάσαι ότι δεν υπάρχει αυτοκτονία, κανενός είδους αυτοκτονία, όταν ο άνθρωπος, ο ανθρώπινος πυρήνας, ο ανθρώπινος νόστας, η ανθρώπινη πίστη έχει σεβασμό προς την ζωή.
Βεβαίως, τα προβλήματα της ζωής ήταν πολλά, είναι πολλά και πάντοτε θα είναι πολλά. Ζωή χωρίς προβλήματα είναι ζωή κατάρας. Τα προβλήματα πρέπει να υπάρχουν, ας υπάρχουν και να μην θέλουμε να υπάρχουν, υπάρχουν. Το στίχημα είναι να μην γίνουμε πρόβλημα. Όλη αυτή η διαδικασία είναι έλλειψη σεβασμού, αγάπης, έρωτα προς τη ζωή. Οι άνθρωποι δεν φλέγονται, δεν έχουν έρωτα προς τη ζωή. Δεν έχουν έρωτα, καταλαβαίνεις τι λέω. Δεν είναι ερωτευμένοι με τη ζωή. Σε ένα μήνυμά μου, δεν θυμάμαι κι αν το έχω γράψει κάπου, αλλά και τα προσωπικά μου, η προσωπική μου λόγη και οι δημόσιοι έχουν ένα ύφος. Το κάνω σαν ασφάλεια του δικού μου εαυτού. Λέω, εκεί έξω, εννοώ στη ζωή, στο δρόμο της ζωής, εννοώ ό,τι γίνεται στη ζωή, εκεί έξω η ζωή, η σοφία της ζωής, ο Θεός δηλαδή, η χάρη που σας έλεγα πριν, συνθέτει τραγούδια και μελωδίες που άγγελοι ζαλίζονται όταν τις ακούν, μεθούν, άγγελοι, όντα που η διάνοια μας δεν φτάνει. Πρόσεξε όμως τι λέω. Αυτό τον ύμνο, αυτό το υπέροχο τραγούδι, αυτή τη μελωδία της ζωής που θα σε κάνει ποιητή, χορευτή, αυτό, την ακούν μόνο όσοι είναι ερωτευμένοι με τη ζωή. Όχι με τα εγώ, με τη μικρότητα, με κακή αξιολόγηση, με καταθλίψεις και μιζέρις. Αυτά υπάρχουν. Και το στοίχημα είναι να μην γίνουμε εμείς αυτά. Ναι. Μακριά από κάθε αυτοκτονία και μεγάλο έρωτα προς τη ζωή. Πριν πάτε να κάνετε οποιαδήποτε τρέλα, θυμηθείτε ένα άτομο εκεί έξω, στον πλανήτη, σας περιμένει ανεξάρτητα της ηλικίας σας. Το ένα, δεν ξέρω εγώ πόσα νούμερα έχει πίσω, μπορεί να είναι τεράστιος αριθμός που περιμένει εσάς να πάρει νόημα, να πάρει χαρά, που θα χαρεί να σας δει. Είναι τραγικό ο άνθρωπος που δεν έχει εξουσία στη ζωή του να βάζει αυτός. Κατάλαβες? Είναι λανθασμένο. Και αυτό γεννιέται μόνο όταν ο άνθρωπος πιστεύει ότι το τέλος της ιστορίας του προσωπικά το γράφει η αποτυχία, η δυστυχία, ο άνθρωπος, ο πολιτικός, ο γιατρός, ο φιλόσοφος. Όποιος πιστεύει αυτό ήδη έχει κάνει το βήμα προς το θάνατο. Όποιος δεν το πιστεύει ήδη έχει ανοίξει διάπλατα την θύρα της καρδιάς και του μυαλού, την πόρτα του έχει ανοίξει όλος και περιμένει τη χάρη του Θεού. Ο Θεός, η δύναμη που δημιούργησε τα σύμπαντα, τα όντα, τις δυνάμεις, τις διαστάσεις, τις αριθμητικές, τα αστροφυσικά φαινόμενα, τα πάντα, αυτή να γράψει τη συνέχεια και το τέλος της προσωπικής ζωής, του λαού της ζωής, της χώρας δηλαδή και της ανθρωπότητας. Να θυμάστε, στο τέλος η ζωή κερδίζει το θάνατο. Ναι. Ευχαριστώ, Χριστέ.